Γεια σας. Είμαστε εδώ με το μικρό και με μικρά διάφορα. Και είναι και η Ευαγγελία, την ξέρετε πια. Η γνωστή Ευαγγελία. Είναι εκεί. Όχι, δεν έχεις ξαναπαίξει. Είσαι σαν βουβό πρόσωπο. Ναι, δεν είσαι σε βίντεο άλλη φορά. Και περιμένουμε να βγούμε στην τηλεόραση. Και θα βγούμε μετά. Ο Γιώργος, συνανόματος. Γιώργος, ναι. Μια μηνών. Λοιπόν, τι έγινε ρε Γιώργο, γιατί κλαις? Ποιος επίδαξε? Εντάξει, θα μιλήσει άμα θέλει. Λοιπόν, Σπύρο, να υπεροδεχτούμε για τον Σπύρο Μαζάνη, το συνεργάτη της εκπομπής μας στον παιδίατρο. Γιατρέ μας, καλημέρα. Καλή σεζόν, Σπύρο. Τι γίνεται τώρα, καλά? Ελπίζω, όχι, ελπίζω, είμαι σίγουρος ότι όλα θα πάνε καλά. Ωραία. Όταν ξεκινάμε την εκπομπή με παιδάκια μικρά, τα οποία έχουν το πλεονέκτημα να θυλάζουν αποκλειστικά από αυτές τις καταπληκτικές μανούλες, μόνο η αισιοδοξία μπορεί να μας δώσει αυτό, μια που διανύουμε και μια περίοδο τώρα εβδομάδας που λέμε είναι εβδομάδα του μυθικού θυλασμού. Μάλιστα. Λοιπόν, πριν πάμε στα ωφελήματα του μυθικού θυλασμού, να ρωτήσουμε μία-μία τις κοπέλες, τις κυρίες εδώ. Γεια σας, οι οποίες θυλάζετε ταυτόχρονα, είναι μια πολύ ωραία πράξη, δεν είναι κάτι το οποίο να αισθάνεστε άσχημα. Ο Γιώργος πόσο μηνών είναι, είπαμε? 9 μηνών. Και πιστεύουμε μέχρι 12 μηνών. Να το πάτε χρόνο. Θα τα καταφέρετε σίγουρα. Δουλεύετε κιόλας εσείς, παράλληλα ή όχι? Ακόμα πιστεύει το γνώσιο προσωπικό. Οπότε, Αλλά τώρα ο γνώσιος δεν θυλάζει πολύ τακτικά. Οπότε με βολεύει. Θυλάζει μια φορά το βράδυ και στο μεσημέρι έτσι πριν κοιμηθεί το θέλει. Το πρωί το γάλα. Το πρωί δεν δίνει γάλα. Τρώει κρέμα. Το έχετε αλλάξει, οπότε είναι εύκολο αυτό. Είναι πολύ καλό. Το έχουμε βρει. μπράβο. Εσείς δίνω το μωράκι πόσο είναι? 2 μηνών, αυτό εδώ. Η Μαρίνα θα ζήσει. Θυλάζει τώρα? Πόσο έχει όμως? Πόσα? Και 2 μήνες θα έρθω. 4 παιδιά έχετε. Πατρίδα πριν και λέω, Σπύρο, πόσο δίνεται? Λέω 2 μηνών το μωρό και είναι πάρα πολύ δίνεται, κυρία. Και μου απαντάει, ναι, επειδή τρέχω με τα άλλα 3. Και μέχρι τι ηλικία τα έχετε θυλάξει τα άλλα 3? Ο Άγγελος θύλασε μέχρι 18 μηνών. 1,5 έτος, Αποκλειστικά δηλαδή. Δεν Όχι αποκλειστικά μέχρι 18. Μέχρι 6 αποκλειστικά και μετά παρέλα με τις στερεές τροφές. Με τις στερεές τροφές. Ναι, γιατί αλλάζει και η διατροφή. Εσείς το δικό σας που κοιμήθηκε Εμένα είναι το τρίτο αυτό. το τρίτο. Πρέπει πολύ τεχνιό λεπτό, για πείτε. Έχω άλλα 2 μηνών. Αυτός είναι πολύ μικρούλης ακόμα. Είναι ημερών. Τα άλλα 2 πόσο, μέχρι πότε θύλαζαν? Τα άλλα 2, η μεγάλη 1,5 χρόνο και η μεσαία 2 χρόνια. 1,5 χρόνο. Ναι, και η μεσαία 2 χρόνια. Τώρα, επειδή εγώ το έζησα με τη ΦΕΗ και βλέπω και τις δυσκολίες ενός ανθρώπου που δουλεύει κιόλας και ας πούμε πρέπει να βγάλει και γάλα για να το αφήσει στο σπίτι κτλ. Πόσο εύκολο είναι να έχετε 2-3 παιδιά και να τα θυλάζετε με τόσο μεγάλη ηλικία, ας πούμε? Από ένα σημείο και μετά ο θυλασμός δεν είναι τόσο συχνός. Στην αρχή, εγώ στη δεύτερη μου κόρη πήγα 63 ημερών στη δουλειά. Γιατί ήμουν σωματιούχος και δεν μπορούσα να πάρω περισσότερη άδεια. Και παρόλα αυτά λίγο πρόγραμμα θέλει. Όταν χρειαστεί να βγάζεις και να δίνεις το μωρό. Και να είναι αποφασισμένος, να είναι αποφασισμένη η μαμά. Ότι θα μας το πει βέβαια και η ΜΕΑ, ότι θα τα καταφέρω και γιατί θεωρώ ότι έχει να κάνει πάρα πολύ με την ψυχολογία. Αν έχεις κάποιους ενδιασμούς ότι μπορεί να μην τα καταφέρεις, σε πιάνει το άγχος και εκεί ξεκινούν τα προβλήματα. Εάν μια γυναίκα είναι προετοιμασμένη ότι θα τα βγάλει πέρα και το έχει πάρει απόφαση πριν καν έρθει το κετός, νομίζω ότι όλα θα πάνε δεξιά και θα τα βγάλει πέρα μέχρι και 12 μήνες. Βέβαια, οι πρώτοι 6 μήνες δεν είναι. Πότε ξεκινούν συνήθως τα παιδιά στερεές τροφές? Λέμε ότι μέχρι 6 μηνών είναι πάρα πολύ καλό να έχουμε αποκλειστικό μυθικό θυλασμό και 6 μηνών ξεκινάει ο απογαλακτισμός, δηλαδή βάζουμε και κρέας και χόρτα και άλλες τροφές. Άρα, αν θυλάσει μέχρι 6 μηνών είναι πάρα πολύ καλά. Από εκεί και πέρα, όπως λένε και οι μανούλες, το παιδί τρώει άλλα πράγματα, μειώνει το θυλασμό. Το δύσκολο το κομμάτι είναι μέχρι 6 μήνες. Μετά γίνεται πολύ πιο εύκολο για τη μανούλα. Και το πιο δύσκολο είναι το πρώτο 40 λεπτό. Μέχρι να δει ένα πρόγραμμα η μαμά με τις καινούργιες συνθήκες οι οποίες ξεκινούν. Από εκεί πέρα μετά τα πράγματα γίνονται πολύ πιο εύκολα. Πάρα πολύ σημαντικό όμως είναι η εκπαίδευση που θα έχει η έγκυος γυναίκα
που στη συνέχεια θα γίνει μανούλα, να μπει στη φιλοσοφία της ο θυλασμός, να μπει στους στόχους. Και να μην έχει τα ερωτηματικά. Π.χ. να πω ένα παράδειγμα και να μου απαντήσετε, δεν ξέρω αν θέλουν να συμπληρώσουν οι κυρίες και ο γιατρός. Ένα μεγάλο θέμα είναι που στην πορεία πρέπει να αντιμετωπίσει σχετικά με το από ποιο στήθος πρέπει το μωρό τέλος πάντων να θυλάζει. Γιατί διάφορα ακούγονται, κάποιες γυναίκες το κάνουν έτσι, κάποιες άλλες θεωρίες που υπάρχουν είναι ότι πρέπει να αλλάζει τέλος πάντων το στήθος σε κάθε γεύμα. Και οι δύο τρόποι αυτοί είναι σωστοί. Η κάθε μάνα προσαρμόζεται με το παιδί της τι θα πετύχει. Ή θυλάζεις κάθε φορά μόνο από το ένα μαστό, ή θυλάζεις και από τους δύο, συμπληρώνεις και το επόμενο γεύμα ξεκινάς από εκεί που σταμάτησες. Και τα δύο είναι σωστά, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Εκείνο που έχει πολύ σημασία, που το είπαμε να το ολοκληρώσουμε, είναι πριν να γεννήσει η μαμά, όπως είπες εσύ, πρέπει να προετοιμαστεί. Δηλαδή τουλάχιστον 3 μήνες πριν πρέπει να έχει πάρει μια εκπαίδευση, να έχει μάθει τι θα κάνει, πώς θα το θυλάσει. Ενώ φτάνουμε σήμερα να γεννάει μια μαμά και της πετάμε το παιδί στην αγκαλιά και λέμε θυλάσέ το. Έχει πελαγώσει. Δεν μπορεί εκείνη τη στιγμή να εμπεδώσει, να μάθει αυτά τα που πρέπει να μάθει. Να πούμε 3 βασικά πράγματα που πρέπει να ξέρει. Πρώτα πρέπει να ξέρει ότι το γάλα της είναι αντικατάστατο. Δεν αναπαράγεται. Κανείς δεν μπορεί να φτιάξει το γάλα της μαμάς. Όσο και να προσπαθήσουν, τα ξένα γάλατα δεν μπορούν να πετύχουν το γάλα της μαμάς. Άρα το παιδί της πρέπει να τραφεί από αυτό το γάλα. Δεύτερον, να σκεφτεί ότι γέννησε πριν 300 χρόνια. Δεν υπάρχουν ξένα γάλατα, δεν υπάρχει παιδίατρος, δεν υπάρχει μευτήριο, δεν υπάρχει τίποτα. Τι θα έκανε η μαμά? Θα ζούσε το παιδί της μόνο με το γάλα το δικό της. Άρα η πίστη της Και αν πρεσβείρω αυτό που λένε ότι μερικές γυναίκες δεν κατεβάζουν γάλα, ας πούμε, Θα είχαμε εξαφανιστεί σαν είδος, άμα δεν θα είχαμε εξαφανιστεί. έχει να κάνει πολύ με άμα δεν είναι αυτό το γάλα. Δηλαδή όλες οι γυναίκες, ας πούμε, οι αρχαίοι γονείς είχαν όλες γάλα, ας πούμε, έτσι. δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Είναι πάρα πολύ λίγες και είναι παθολογικές καταστάσεις που μπορεί να έχει μια μητέρα για να μην έχει γάλα. Κανονικά πρέπει να έχει. Όπως το κατσικάκι θα θυλάσει από την κατσίκα, το μοσχαράκι από την αγελάδα, το ανθρωπάκι θα θυλάσει από τη μαμά της. Αυτό που λένε το εμπειρικό ότι να πίνουν μπύρες οι γυναίκες για να κατεβάσουν γάλα ισχύει. Αυτό έχει το εξής. Την ηρεμεί λιγάκι. Όσο πιο ήρεμη είναι η μαμά, όσο πιο ψυχολογικά είναι καλά. Όχι μεθυσμένη όμως. Όχι μεθυσμένη. Θα έρθει περισσότερο γάλα. Όταν έχει άγχος, το στρες, σταματάει την παραγωγή του γάλα. Άρα λοιπόν, το να πιει λίγη μπύρα ή να πάει μια βόλτα, να κάνει κάτι που της αρέσει και την ηρεμήσει, αυτό θα της φέρει περισσότερο γάλα. Αυτό είναι. Και να δώσουμε τη σημασία του θυλασμού. Ακόμα και σήμερα όλα τα μευτήρια προσπαθούν να βάλουν το θυλασμό μέσα στο πρόγραμμά τους. Δηλαδή οι μαμάδες να θυλάζουν. Και αυτό έχει και ένα άλλο αντίκτυπο οικονομικό στην ελληνική οικογένεια. Υπολογίζεται ότι αν μια μητέρα θυλάζει μέσα στο σπίτι μπορεί ξοδεύει 400-500 ευρώ το μήνα. Με τις αποστηρώσεις, τα μπουκάλια, το νερό, την ενέργεια που καταναλώνει, όλα αυτά τα πράγματα. Παίρνει και αυτό, είναι πολύ σημαντικό. Και βλέπουμε ότι τον τελευταίο καιρό έχει αυξηθεί το ποσοστό των μητέρων που θέλουν να θυλάσουν. Είναι και αυτός ένας λόγος. Εδώ πέρα έχουμε πολλές καινούργιες έρευνες που εκτός από αυτά τα πλεονεκτήματα που λέμε, παρουσιάζονται συνέχεια καινούργια πράγματα για τα πλεονεκτήματα του μητρικού θυλασμού. Για παράδειγμα, οι μαμάδες που θυλάζουν τα παιδιά τους κακοποιούν λιγότερο τα παιδιά τους. Δηλαδή, οι κακοποιούν. Όλοι ξέρουμε ότι υπάρχει κακοποίηση των παιδιών. Ναι. Οι μαμάδες που θυλάζουν, έχει αποδειχθεί σε έρευνες ότι κακοποιούν λιγότερο τα παιδιά. Καλύτερη σχέση δηλαδή. Καλύτερη σχέση. Είτε σωματικά, είτε ψυχικά. Τα φροντίζουν περισσότερο. Να ρωτήσω κάτι. Πέραν του δεσίματος του σωματικού που υπάρχει και η εξάρτηση που λέμε από το στήθος της μάνας του παιδιού, υπάρχει φαντάζομαι και ένα ψυχολογικό δέσιμο του μωρού με τη μάνα. Αυτό είναι καλό για την υπόλοιπη ζωή του, δηλαδή θα είναι μια ασφάλεια το μωρό, ας πούμε. Ναι. Έχει αποδειχθεί ότι σε έρευνες που έχουν γίνει σε εφήβους ότι οι έφηβοι που έχουν θυλάσει έχουν λιγότερες παραβατικές πράξεις. Ναι. Είναι καλύτερα παιδιά που λέτε. Να το πάρω και λίγο ανάποδα εγώ να κάνω μια τελευταία ερώτηση εγώ. Υπάρχει μια ηλικία η οποία λες ότι πρέπει να σταματήσω γιατί ακούμε και κάποια πράγματα λίγο υπερβολικά. Δηλαδή κάποια παιδιά 2 χρονών, 3 χρονών που πάει και θυλάζουν. Δηλαδή είναι normal τώρα ένα παιδάκι ας πούμε 2 χρονών, 3 που είναι αγοράκι πια ή κοριτσάκι να θυλάζει από τη μάνα του. Δεν είναι παθολογικό. Αν σκεφτούμε τα παλιότερα χρόνια, μία μαμά θύλαζε, έμενε έγκυος, έκανε και το δεύτερο παιδί και συνέχισε να θυλάζει. Και συνέχισε να θυλάζει και το πρώτο της παιδί. Δεν είναι κάτι παθολογικό. Μέχρι ποια ηλικία δηλαδή πρέπει? Λέμε γύρω στα 2 σιγά σιγά να σταματάμε. Αλλά έχετε υπόψη σας ότι είπαμε ότι έτσι κι αλλιώς 2 χρονών μετά το χρόνο το παιδί δεν θυλάζει συνέχεια. Η σχέση αυτή δεν είναι ότι τρέφεται από το γάλα. Είναι συνήθεια όμως πολλές φορές. Είναι μια συνήθεια. Είναι μια παρηγοριά για το παιδί. Ναι, ότι δεν κοιμάται αν δεν θυλάσει και είναι μεγάλο.
πόσο μεγάλο. Άμα είναι πλέον 4-5 Όχι, χρονών, όχι, είναι πάνω από 2. πρέπει να το φροντίσουμε. Δηλαδή είναι και θέμα μετά. Μέχρι τα 2 συνήθειας. είναι ανοιχτό. Βέβαια βλέπουμε και τι άλλη συμπεριφορά έχει το παιδί. Γενικότερα, τι κάνει, πώς παίζει με τους φίλους του, πώς συμπεριφέρεται με τον πατέρα του, η οικογένεια η υπόλοιπη πώς είναι δομημένη, για να δούμε αν πραγματικά έχουμε ένα πρόβλημα ή όχι. Υπάρχει επίσημη οδηγία του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας που αναφέρει τουλάχιστον για 2 χρόνια. Οπότε, Άρα εκεί βάζουμε Εκεί βάζουμε ένα όριο, ας το πούμε, χωρίς αυτό να είναι απόλυτο. Κάτι άλλο που Υπάρχει ένα μίνιμουμ, λέμε τουλάχιστον 2 χρόνια. Ένα μίνιμουμ μηνών που να πούμε, ας πούμε, ότι τα στοιχεία αυτό που παίρνουμε μετά από το πρωτόγαλα, οι πρώτες βιταμίνες, είναι το ελάχιστο που πρέπει να κάνει μια μάνα. Δηλαδή 2 μήνες, 3 μήνες, 4 μήνες. Πόσο είναι το ελάχιστο, ας πούμε, μια μάνα δεν μπορεί, γιατί για πολλούς λόγους. Που τουλάχιστον να πιεστεί, να πει ότι για κάποιους μήνες λίγους θα το θυλάσει το παιδί μου. Όσο το θυλάσει περισσότερο, Τόσο τόσο καλύτερα. καλύτερα είναι. Να μην βάλουμε λοιπόν το λιγότερο. Επιπλέον, εξαρτάται το παιδί κάτω από ποιες συνθήκες έχει γεννηθεί. Δηλαδή τα πρόωρα έχουν μεγαλύτερη ανάγκη να θυλάσσουν. Να ξέρετε ότι από αυτές τις 3 μανούλες η κάθε μία φτιάχνει διαφορετική σύσταση γάλακτος για το παιδί της. Ανάλογα αν έχει γεννηθεί πρόωρο, είναι εξειδικευμένο. Δεν είναι ίδια η σύσταση του γάλακτος σε όλες τις μαμάδες. Άρα λοιπόν εξαρτάται ένα παιδί αν έχει γεννηθεί παχύ, αν έχει γεννηθεί αδύνατο, αν έχει γεννηθεί πρόωρο. Τι ανάγκες έχει, αν είναι άρρωστο εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να είναι άρρωστο και η μαμά να φτιάχνει γάλα το οποίο έχει περισσότερα αντισώματα για να ακριβώς. Άρα λοιπόν όσο περισσότερο θυλάσει τόσο καλύτερα είναι. Δεν ξέρεις γιατί αν μια γυναίκα έχει, εγώ δηλαδή πιστεύω πάρα πολύ στο κομμάτι της ψυχολογίας της γυναίκας σχετικά με τον θυλασμό. Εάν έχεις στο μυαλό σου ότι 3 μήνες θα πήρα αυτά που έπρεπε, μετά και οι αντοχές σου ευθύνουν. Αλλά δεν πειράζει. Καταλαβαίνεις ότι αυτό δεν θα πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας και να σκεφτόμαστε αυτό που λέει ο Σπύρος, ότι όσο περισσότερο τόσο καλύτερα. Ή αυτό που λένε για τις πρώτες 40 μέρες. είπαμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό η εκπαίδευση της γυναίκας, γιατί θα ακούσει πάντα στα σεμινάρια που γίνονται ότι δεν θέλουμε να θυλάσουμε 5 μέρες ή 10 μέρες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ενισχύσουμε τη νέα μητέρα να θυλάσει ήδη από την πρώτη στιγμή που θα γεννήσει. Μια μαμά που θυλάζει την πρώτη ώρα αυξάνει κατακόρυφα τα ποσοστά του να το θυλάσει για 6 μήνες και μετά να πάει και στον χρόνο πολύ πιο εύκολα. Έχει επίσης σημασία το είδος του τοκετού. Αν είναι φυσιολογικός τοκετός, αν είναι καισαρική τομή, όσα λιγότερα φάρμακα πάρει μια μαμά κατά τη διάρκεια του τοκετού της, τόσο πιο άμεσα θα ξεκινήσει ο θυλασμός, τόσο πιο καλύτερος θα είναι ο πρώιμος δεσμός που θα δημιουργηθεί. Υπάρχουν μελέτες, Σπύρο, ότι τα παιδιά που θυλάζουν γίνονται πιο γερά στην πορεία. Δηλαδή αισθάνονται λιγότερο κτλ. Βεβαίως. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες μελέτες σε εφήβους. Όσα παιδιά θυλάζουν έχουν δυνατότερο μυϊκό σύστημα στα πόδια τους. Ναι. Και αυτά τα παιδιά μπορούν να κάνουν περισσότερο αθλήματα που έχουν σχέση με τη δύναμη στα πόδια. Διανοητικά είναι αποδεδειγμένο ότι τα παιδιά που θυλάζουν έχουν αυξημένο IQ. Έχουν γίνει έρευνες σε εφήβους 14, 15, 16 χρονών. Και υπάρχουν στατιστικές γι' αυτό δεδομένες. Βέβαια, αυτό δεν σημαίνει ότι αν μια μαμά δεν μπορεί, για χίλιους λόγους, ότι είναι μια δεν είναι καλή μαμά. Να μην κατηγοριοποιήσουμε δηλαδή κάποιες γυναίκες οι οποίες για κάποιους λόγους δεν μπορούν. Δεν θέλουμε να πούμε ότι είναι μια κακή μαμά, αρκεί να το κάνει συνειδητά. Δηλαδή πρέπει η μαμά να πιστέψει και να ξέρει ότι θυλάζοντας το μωρό της του προσφέρει πάρα πολλά. Είναι καθήκον της. Θα σας πω και το άλλο. Θα μπορούσε μια μαμά να ρωτήσει το μωρό της, θέλει να σε θυλάσω ή όχι? Τι θα έλεγε αυτό το μωρό? Θα έλεγε ναι. Αν μπορούσε να μιλήσει και αν μπορούσε να επιλέξει το μωρό της, θα έλεγε θέλω να θυλάσω. Άρα λοιπόν η απόφαση θα μπορούσε να είναι του παιδιού. Δεν μπορεί όμως, άρα πρέπει να είναι της μαμάς. Και όπως μεγαλώνουμε 9 μήνες το μωρό μας μέσα μας, έχουμε και την ευθύνη το να μεγαλώσουμε και όταν θα γεννηθεί και να του δώσουμε αυτή την προστασία που του δίνει ο μητρικός θυλασμός. Από την προσωπική μου εμπειρία θα ήθελα να πω το εξής και να κλείσουμε, ότι εγώ σε 30 μέρες αναγκάστηκα να επιστρέψω στη δουλειά και έλειπα αρκετές ώρες. Ακόμα και αν δουλεύετε, είναι εφικτό να συνεχίσετε το θυλασμό, τον αποκριστικό θυλασμό, εάν έχετε τη σωστή ενημέρωση. Δηλαδή, κάνοντας την τράπεζα γάλακτος και επιμένοντας με τα ειδικά μηχανήματα που πια είναι πάρα πολύ εύκολο. Παλιότερα δηλαδή με τα χειροκίνητα φαντάζομαι θα ήταν πολύ δύσκολο. Σήμερα είναι πολύ πιο εύκολο για τη μαμά τις ώρες που είναι στο σπίτι, φυλάζει τις ώρες που βγαίνει, έχει κάνει την τράπεζα γάλακτος με την καθοδήγηση στη δική μας και έχει εξασφαλίσει τα γεύματα του παιδιού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια που φυλάζετε τα παιδάκια σας. Από τις ωραίες εικόνες η σημερινή και αυτό το πράγμα να μην τρεπόμαστε πια να φυλάζουμε όταν είμαστε έξω. Το έχει ξεπεραστεί πια. Έχει ξεπεραστεί, αλλά ξέρεις. Εντάξει. Εδώ δίνουμε ένα μήνυμα σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα.
ήταν η εκπομπή. Ελπίζω να σας άρεσε. Είχε πολλά κενά νομίζω. Έπρεπε να πούμε πολλά περισσότερα. Αλλά όπως ξέρετε ο τηλεοπτικός χρόνος είναι πολύ περιορισμένος. Και τελικά δεν μας άφησαν να πούμε και πολλά. Αλλά νομίζω είναι μια καλή αρχή, τέλος πάντων. Μια καλή ενέργεια. Σχόλια έχουμε πολλά να κάνουμε, θα τα λέμε. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε. Γεια σας.